Καλησπέρα, θα ήθελα να σας δείξω σε αυτό το tutorial σήμερα πώς γίνεται στα Mac και ειδικότερα στο OS X, δηλαδή στο Yosemite που χρησιμοποιώ εγώ, το 10.10.1, πώς γίνεται να καταγράψουμε οθόνη, να καταγράψουμε ένα βίντεο στην ουσία του τι κάνουμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη μας. Είναι πολύ απλό, δεν χρειάζεται να κατέβει καμία εφαρμογή και μπορεί να γίνει με το QuickTime Player. Όλοι έχουν QuickTime Player και ειδικά σε αυτή την έκδοση που είναι ειδικά αναβαθμισμένο. Το δικό μου είναι η έκδοση 10.4 από ό,τι βλέπετε. Είναι πολύ απλό. Λοιπόν, όλοι ξεκινάμε, μπαίνουμε στο Launchpad και ξεκινάμε το QuickTime Player και ενώ όταν ανοίξει στο αρχείο πετάμε νέα γραφή οθόνης. Εμένα από ό,τι βλέπετε η νέα γραφή οθόνης δεν είναι διαθέσιμη διότι αυτή τη στιγμή τη χρησιμοποιώ, γράφω ένα βίντεο, το βίντεο που σας μιλάω, οπότε όταν πατήσετε εδώ θα ξεκινήσει, θα βγει ένα μενού και θα κάνετε εγγραφή της οθόνης. Είναι τόσο απλό, δεν χρειάζεται καν να κατεβάσετε κάποιο άλλο πρόγραμμα όπως χρειάζεται στα Windows για παράδειγμα. Με παρεξηγήσετε και εγώ χρησιμοποιώ Windows και Mac ταυτόχρονα, αλλά τα Mac έχουν αυτή τη δυνατότητα μέσω του QuickTime Player εγκατεστημένου ήδη από μαμά τους. Ευχαριστώ πολύ.